Hello. Καλησπέρα. Καλημέρα. Καλησπέρα, ό,τι ώρα για να βλέπετε αυτό το βίντεο. Σήμερα έχουμε έρθει Μέγαρα. Τι έχει σήμερα στα Μέγαρα? Σήμερα Μέγαρα έχει Drift Day. Τρέχει ένας φίλος, ο Ντίνος, από το Drift City. Για πες μας τι άμαξι έχει. Είναι εκεί απέναντι. Να το, μπεμβεδάκι. Εκεί, ένα 46. Ε46. Ε46. Πολύ ωραία. Έχει αμαξάκια. Έχει κινητικότητα. Έχουν πολλά άλογα εδώ πέρα μαζεμένα. Βέβαια το βλέπω με κινητό στο χέρι, έτσι θα τριφτάρει. Λες. Να το, σου βάζει και το γρανάκι του. Ετοιμάζεται. Έτοιμος για την είσοδο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, για μια συνέντευξη έχουμε έρθει. Μια δήλωση πριν τον Γεια αγώνα σας. να μας δώσετε. Τι θέλετε να σου πω? Πώς είναι, πείτε μας την εμπειρία. Ωραία είναι, δύναμη δεν έχουμε. Δεν έχουμε δύναμη, έχετε Όχι. ξανατρέξει. Όχι. Μας έχουν πει ότι είστε ο καλύτερος. Ψέματα. Ψέματα είναι όλα ψέματα. Θα σας δούμε μέσα. Οκ. Ελπίζουμε για το καλύτερο. Έχουμε και το ξενικό εκεί πέρα πίσω και το φουτσαρό. Πάμε, έλα, Ξεκίνησε λοιπόν. χρήτσι. Να το, πινακίδα, street legal μόνο. Εννοείται street legal. Μπροστά την κερκίδα. Άστο ρε. Σπύρο, Ναι, άσε το κινητό και κατέβα να δεις. περίμενε. Τι ζημιά έχουμε? Έσπασε το πλαϊνό τα τρύπα. Έλα ρε. Από πέταξε λάστιχο και Αυτό που έλεγα. Σκατά έφαγα. Πρέπει να βγαίνει ο Ντίνος. Όχι. Ετοιμάζεται για λινά. Ακούστηκε.
Μισοκόμματο. Το βλέπεις, πού είναι? Σαρβαντίνα. Μαλάκα με ζάντα πάει. Τι έχουμε, τι παρακολουθούμε? Τι βλέπουμε εδώ πέρα? Έχουμε κοντινό πλάνο εδώ, Γιώργο. Κοντινό πλάνο. Είχαμε μια ατυχία με το πίσω δεξί λάστιχο. Πάμε για αλλαγή λάστιχο και συνεχίζουμε. Τέλεια. Εκεί πατάω φρένο και μπαίνει το ABS και λέω δεν θα σταματήσω. Περίμενα να μας κάνω mute. Πάτε καλύτερα γιατί ο άλλος γράφει. Σταθερή γραμμή, καλή κλίση.
Κωνσταντίνος, από ό,τι φαίνεται σήμερα θα φάει μακαρονάδα. Πού είσαι? Ξενικός? Παρόν. Έτσι. Φούτσαρος. Τι έγινε? Φούτσις Junior. Φούτσις Junior, το μελλοντικό ταλέντο. Πάει το μπισκοτάκι σου. Έλα ο θείος. Πω. Φεύγει. Τι ωραίο αμάξι.